3 κουμπάκια. 1, 2, 3. Δεν έχει ροδέλα. Το που με ενδιαφέρει εμένα πιο πολύ είναι το τεχνητή νοημοσύνη. Θέλω να πάω στη Λευκάδα. Φτιάχνουν το δρόμο τώρα αυτόν τον καιρό. Με βάση την αναζήτηση υπάρχουν οδικά έργα σε έχουν πραγματοποιηθεί έργα και στον άξονα αντιρρή. Αυτό το πράγμα το χρησιμοποιώ τουλάχιστον 10 με 20 φορές την ημέρα. Να ρωτάω κάθε λίγο, όπου και να είμαι, κάτι προκύπτει και κάτι θέλω να ρωτήσω. Και τώρα είναι το Gemini στον καρπό μου. Η μπαταρία κρατάει γύρω στις 2 μέρες, με μέτρια χρήση, με full χρήση κρατάει 1 μέρα. Ολόκληρη. Άμα το πατήσεις αυτό, γίνεται έτσι άσπρο και το χρησιμοποιώ σαν φακό. Εδώ πέρα, άμα πατήσεις αυτό το κουμπί, είναι το home. Δηλαδή όταν κάνεις έτσι, βγαίνουν οι εφαρμογές. Όλες. Και σκρολάρεις. Άμα πιάσεις από εδώ πέρα, μπορείς να το σκρολάρεις πιο γρήγορα. Πάνω στο touch screen. Εδώ πέρα επιστρέφω. Αν πατήσεις εδώ πέρα, έχει συντομεύσεις. Δηλαδή εγώ έχω βάλει τηλέφωνα, εδώ πέρα έχω βάλει το χάρτη, κομπιουτεράκι, έχει ξυπνητήρι, μουσική, πηξίδα και αλτίμετρο, δηλαδή πόσο ψηλά είμαι. Και εδώ άμα πατήσω παράδειγμα το συν τώρα εδώ πέρα, μπορώ να βάλω ό,τι θέλω, καρτέλες να ανοίξω. Από εδώ είναι ειδοποιήσεις, βγαίνουν ειδοποιήσεις, δηλαδή από εδώ βγαίνουν ειδοποιήσεις, από εδώ είναι συντομεύσεις, έτσι, συντομεύσεις, και εδώ προσθέτει συντομεύσεις, εδώ είναι επιστροφή, εδώ πέρα είναι εφαρμογές και εδώ πέρα είναι όπως είναι στο κινητό η μπάρα που κατεβάζεις. Εδώ παρατεταμένα είναι το Gemini. Έλα Jimmy, Αθήνα Θεσσαλονίκη πόσα χιλιόμετρα είναι και τι διόδια έχει στο δρόμο σε τιμή, και ένα αυτοκίνητο που καίει 5 λίτρα στο 100, τι έξοδα έχει μαζί με τα διόδια μέχρι την Αθήνα, άμα ξεκινήσω από Θεσσαλονίκη. Συνολικό κόστος 42 ευρώ και 50 λεπτά. Καύσιμη που 76 ευρώ και 90 λεπτά. Στο δρόμο μου θα πεινάω και θα θέλω να πάω στο McDonald's. Ας βγω και λίγο από το δρόμο μου, κάπου στη μέση της διαδρομής, θέλω να φάω McDonald's. Ας βγω και για 20 λεπτά από το δρόμο μου. Στη Λάρισα, στη Λεωφόρο Κωνσταντίνου Καραμαλή, 37. Θέλω να ξεκινήσει το χάρτη. Σε βοηθάει για μένα, εγώ το πήρα για το AI, γιατί θέλω να ρωτάω τα πάντα, να το έχω στον καρπό μου, με βοηθάει πάρα πολύ. Δηλαδή, και ρωτάω για παράδειγμα, η Suzuki Hayabusa πόσο τρέχει, τι τελική έχει. Η Suzuki Hayabusa, λόγω της συμφωνίας μεταξύ των κατασκευαστών, έχει ηλεκτρονικά περιορισμένη τελική ταχύτητα στα 299 χιλιόμετρα την ώρα. Το X-Max πόσο τρέχει το 300 τελική. Είναι περίπου 130 έως 140 χιλιόμετρα την ώρα. Πράγμα που όταν μιλάω με κάποιον ή οτιδήποτε, ή όταν βλέπω κάτι ή όταν γκουγκλάρω, αυτό καταρχήν με βοηθάει πάρα πολύ στον υπολογιστή. Καθώς κάθομαι στον υπολογιστή και σκρολάρω, ψάχνω και τέτοια, κατευθείαν κάνω μια ερώτηση, ακούω και κατευθείαν μπορώ να μπω στο παιχνίδι πιο εύκολα της αναζήτησης. Είναι από τα πιο σημαντικά upgrade που έχω κάνει για τη δουλειά μου. Πιστεύω ότι είναι ένα πάρα πολύ καλό εργαλείο για επαγγελματίες, ανθρώπους που έχουν επιχειρήσεις, μαγαζιά ή οτιδήποτε, οδηγός λεωφορείου ή οτιδήποτε, γιατί μπορεί να στείλει ένα μήνυμα, μπορεί να πάρει μια πληροφορία, μπορεί οτιδήποτε στον καρπό του. Δεν είναι ένα γκατζετάκι για να παίξει με αυτό, είναι βαρετό. Δεν θα κάνεις μία φορά μία ερώτηση, 2-3 και θα το βαρεθείς. Θα πρέπει να είναι εργαλείο της δουλειάς σου, δηλαδή να το έχεις ανάγκη για να μπει σε αυτή τη διαδικασία. Η πλούσια έκδοση, αυτή παίρνει και κάρτα μέσα, δηλαδή μπορεί να βάλεις μια κάρτα και να μην έχεις καθόλου κινητό. Να παίρνει σήμα από εκεί πέρα, να παίρνει τηλέφωνο, να είναι αυτό εδώ πέρα ένα κινητό τηλέφωνο. Πράγμα το οποίο το έχω σκεφτεί να το κάνω, να καταργήσω το smartphone και να έχω μόνο αυτό, τίποτα άλλο, γιατί αυτό έχει και την κάρτα μέσα, την πιστωτική. Νομίζω μπορώ να βάλω και την ταυτότητά μου από την Gov εδώ μέσα, δεν το έχω κοιτάξει ακόμα, τώρα μόλις μου ήρθε στο μυαλό. Άρα θα έχω την ταυτότητα, αν γίνεται αυτό, θα σας πω αργότερα άμα γίνεται,
θα έχω την ταυτότητα, θα έχω τις κάρτες τις χρεωστικές και θα έχω τον υπολογιστή και την αναζήτηση μέσω του Gemini και θα έχω και πλοήγηση και θα μπορώ να ακούσω και μουσική και διάφορα άλλα. Όλα αυτά από τον καρπό θα μπορώ να πάρω τηλέφωνο να με πάρουν και δεν χρειάζομαι κινητό. Το κινητό πλέον το έχω για να σερφάρω, δηλαδή όταν κάθομαι κάπου και θέλω να περάσω την ώρα μου ή να ψάξω κάτι καλύτερα. Είναι ένα πράγμα το οποίο το βγάζει, νομίζω 3 εκδόσεις. Κοστίζει γύρω στα 6 εκατοστάρικα, αν θυμάμαι καλά, γιατί η πλούσια έκδοση έχει καλύτερο ηχείο. Δηλαδή, όταν είμαι έξω και κάνω μια ερώτηση, μπορώ να ακούσω, αλλιώς μπορεί να πρέπει να το κολλήσω στο αυτί μου. Ενώ με αυτό ακούω. Έχει πολύ δυνατό ηχείο. Αυτό ήταν ένα πράγμα που με έκανε να επιλέξω το συγκεκριμένο και δεν πήρα μια άλλη έκδοση πιο φθηνή. Μπορείς να κάνεις τα πράγματα και μόνος σου, να σε φτάνει το μυαλό, να έχεις γνώσεις, να έχεις πάει στο σχολείο, να έχεις διαβάσει, να έχεις κάνει. Εγώ δεν έχω τόσο πολύ μυαλό και με βοηθάει αυτό.